Σήμερα θα διαβάσω 3 εδάφια. Προς Ρωμαίους κεφάλαιο 11, τα εδάφια 25 με 27, αλλά θα εστιάσουμε σε μία φράση στο εδάφιο 26 και αυτή η φράση θα είναι «Και έτσι ολόκληρος ο Ισραήλ θα σωθεί». Ας διαβάσουμε το κείμενό μας, ξεκινώντας το εδάφιο 25. Ο Απόστολος Παύλος γράφει «Επειδή δεν θέλω να αγνοείτε, αδελφοί, το μυστήριο τούτο, για να μην υψηλοφρονείτε, ότι στον Ισραήλ έγινε τύφλωση κατά ένα μέρος, μέχρι ότου μπει μέσα η πληρότητα των εθνών. Και έτσι ολόκληρος ο Ισραήλ θα σωθεί. Όπως είναι γραμμένο, από τη Σιών θα έρθει ο λυτρωτής και θα αποδιώξει τις ασέβειες από τον Ιακώβ. Και αυτή είναι από μένα η διαθήκη σε αυτούς όταν αφαιρέσω τις αμαρτίες τους». Τώρα, πριν κάνουμε οτιδήποτε, να σας ενημερώσω ότι το σημερινό μάθημα θα είναι διαφορετικό από ό,τι συνήθως. Σε κάποιους από εσάς θα αρέσει, σε κάποιους από εσάς δεν θα αρέσει καθόλου. Αλλά είναι κάτι το οποίο πρέπει να μιλήσουμε γι' αυτό. Στο εδάφιο 26, λοιπόν, υπάρχει αυτή η δήλωση. «Και έτσι, ολόκληρος ο Ισραήλ θα σωθεί». Εδώ βρισκόμαστε τώρα στο μάτι του κυκλώνα. Τώρα έχουμε ένα από τα πιο αμφιλεγόμενα εδάφια σε ολόκληρη την Αγία Γραφή, η οποία έχει πάρα πολλές διαφορετικές ερμηνείες. Τώρα, εγώ θα μπορούσα απλά να κηρύξω την παράγραφο ολόκληρη, να πω αυτή η φράση σημαίνει αυτό και να προχωρήσουμε όπως προχωράμε κάθε άλλη Κυριακή. Αλλά ξέρω ότι άμα το κάνω αυτό, θα υπάρχουν άτομα που θα πούνε «Μισό λεπτό, Νίκο, δεν μπορείς απλά να μας λες σημαίνει αυτό και να προχωράς, πρέπει να μας εξηγήσεις γιατί το πιστεύεις αυτό». Υπάρχουν τόσες άλλες ερμηνείες που δεν έχουν καμία σχέση με αυτό που λες εσύ, άρα θέλουμε να ακούσουμε τα επιχειρήματά σου. Και επειδή αυτή η φράση, πάνω σε αυτή τη φράση έχουν χτιστεί ολόκληρες εσχατολογίες, πρέπει να μιλήσουμε γι' αυτό. Οπότε για σήμερα μόνο θα εξετάσουμε τις διαφορετικές ερμηνείες αυτινής της φράσης. «Και έτσι ολόκληρος ο Ισραήλ θα σωθεί». Για εσάς που δεν αρέσουν αυτά τα κηρύγματα, υποφέρετε μαζί μου, για κάποιους άλλους θα σας αρέσει. Οπότε, υπάρχουν γύρω στις 5 βασικές ερμηνείες πάνω σε αυτό το εδάφιο. Και θα δούμε και τις 5 και θα καταλήξουμε σε αυτή που πιστεύω ότι είναι σωστή. Και την επόμενη εβδομάδα, αφού δούμε ποια είναι σωστή σήμερα, απλά θα την πάρουμε και θα την εισάγουμε στο μάθημά μας την επόμενη εβδομάδα. Αλλά, πρώτα απ' όλα, ας μιλήσουμε ξανά για το γενικό πλαίσιο του κειμένου, τα κεφάλαια 9 έως και 11. Επειδή το πιο σημαντικό πράγμα είναι το γενικό πλαίσιο του τι είναι αυτό που μας λέει εδώ πέρα ο Απόστολος. Αν θυμάστε καλά, στο κεφάλαιο 9, ολόκληρο αυτό το τμήμα της επιστολής ξεκίνησε με τον Παύλο να θρηνεί το γεγονός ότι οι συμπατριώτες του, οι Ισραηλίτες, δεν πιστεύουν στον Χριστό. Και το θέμα το οποίο αντιμετωπίζει είναι το εξής. Στην Παλαιά Διαθήκη ο Θεός έδωσε υποσχέσεις σωτηρίας προς το Ισραήλ. Αλλά τώρα οι Ισραηλίτες, σαν έθνος γενικώς, έχουν απορρίψει τον Χριστό, άρα δεν είναι σωσμένοι. Οπότε το ερώτημα είναι το εξής. Μήπως οι υποσχέσεις του Θεού έχουν αποτύχει? Μήπως ο λόγος του Θεού σχετικά με το Ισραήλ έχει ξεπέσει? Και η απάντηση του Παύλου ήταν όχι, επειδή δεν είναι όλοι από το Ισραήλ. Δεν είναι αληθινό Ισραήλ όλοι που είναι από το Ισραήλ. Το αληθινό Ισραήλ είναι μια μικρότερη ομάδα μέσα από το έθνος. Ο Θεός δεν είχε ποτέ σκοπό να σώσει ολόκληρο το έθνος. Κοιτάξτε, είναι πολύ απλό. Ο γενάρχης του Ισραήλ ήταν ο Αβραάμ. Ο Αβραάμ έκανε τον Ισαάκ, ο Ισαάκ έκανε τον Ιακώβ. Ο Θεός άλλαξε το όνομα του Ιακώβ σε Ισραήλ. Και μέσα από τον Ισραήλ, τον Ιακώβ, ήρθε ολόκληρο το έθνος.
Οπότε όλοι οι απόγονοι του είπανε, είμαστε παιδιά του Ισραήλ. Είμαστε Ισραηλίτες. Πήρανε το όνομα του παππού τους, του προπαππού τους. Ωραία. Αλλά το πρόβλημα είναι ότι δεν είχαν την πίστη του παππού τους, του προπάπου τους, του Ιακώβ, του Ισαάκ, του Αβραάμ. Οπότε ο Παύλος μας λέει ότι μόνο αυτοί που έχουν πίστη, μόνο αυτοί που έχουν την πίστη του Αβραάμ, δεν είναι ότι ο Θεός σώζει ολόκληρο το έθνος του Ισραήλ, αλλά σώζει το αληθινό Ισραήλ, που είναι η εκλεκτή ομάδα μέσα από το Ισραήλ. Αυτά είναι τα άτομα στα οποία ο Θεός έχει δώσει υποσχέσεις σωτηρίας και αυτά τα άτομα θα σωθούν. Αυτά τα άτομα είναι στα οποία εκπληρώνονται οι υποσχέσεις του Θεού. Στο κεφάλαιο 10, πολύ γρήγορα, είπε ότι ο λόγος που το έθνος του Ισραήλ δεν είναι σωσμένο είναι επειδή νομίζαν ότι μπορούσαν να σωθούν από τα δικά τους έργα, διαμέσω της υπακοής στον νόμο, παρά διαμέσω του Χριστού. Και η σωτηρία είναι μόνο διαμέσω αυτού. Τώρα, φτάνουμε στο κεφάλαιο 11, και τώρα είναι που είναι πιο σημαντικό. Το βασικό θέμα στο κεφάλαιο 11 είναι το εξής. Τι γίνεται τώρα με το Ισραήλ? Από εδώ και πέρα, τώρα που το Ισραήλ σαν έθνος έχει απορρίψει τον Χριστό, έχει απορρίψει το Ευαγγέλιο, τι γίνεται από εδώ και πέρα με το Ισραήλ? Μήπως ο Θεός θα τους ξεφορτωθεί μια για πάντα? Και η απάντηση είναι όχι, ο Θεός θα συνεχίζει να σώζει οι Ισραηλίτες, τους εκλεκτούς. Τους εκλεκτούς μέσα από το έθνος του Ισραήλ. Ή όπως τους αποκαλεί στο κεφάλαιο 11, το υπόλοιμα του Ισραήλ. Μας είπε ότι υπήρχε ένα υπόλοιμα στην Παλαιά Διαθήκη, υπάρχει ένα υπόλοιμα τώρα. Και ο Θεός θα συνεχίζει να σώζει ένα υπόλοιμα μέσα από το Ισραήλ. Ο Θεός θα συνεχίσει να σώζει αληθινούς Ισραηλίτες μέσα από το έθνος του Ισραήλ. Και το πολύ ενδιαφέρον πράγμα, αυτό που μας λέει ο Παύλος στο κεφάλαιο 9, είναι ότι όλο αυτό είναι μέρος του σχεδίου του Θεού. Ποιο ήταν το σχέδιο του Θεού? Ποιος θα το φανταζόταν? Ότι το Ισραήλ θα απέρριπτε τον Χριστό και διαμέσου της απόρριψής τους το Ευαγγέλιο θα πήγαινε στα έθνη. Οπότε διαμέσου του Ισραήλ το Ευαγγέλιο θα ερχόταν στα έθνη και καθώς τα έθνη πιστεύουν στο Χριστό, το Ισραήλ θα πει κάτσε, αυτοί σώζονται ενώ εμείς όχι, αυτοί παίρνουν τις ευλογίες ενώ εμείς όχι. Και διαμέσω της πίστης των εθνικών το Ισραήλ θα ζηλέψει και θα εξητήσει και αυτό σωτηρία διαμέσω των εθνών. Και κάνουμε ένα κύκλο και έτσι ο Θεός σώζει και από τους Ισραηλίτες και από τους εθνικούς, τους εκλεκτούς του διαμέσω του Ιησού Χριστού. Τώρα, έχοντας πει όλα αυτά, στο κεφάλαιο 11, ο Παύλος τώρα μας λέει το εξής. Στο δάφιο 25. Επειδή δεν θέλω να αγνοείτε, αδελφοί, το μυστήριο τούτο. Το μυστήριο δεν είναι κάτι που πρόκειται να μας πει από εδώ και πέρα. Το μυστήριο είναι αυτό ότι ο Θεός θα απέριπτε τους Ισραηλίτες, το Ευαγγέλιο θα πήγαινε στους εθνικούς και μετά θα γύρνεγε πάλι στους Ισραηλίτες. Αυτό είναι το μυστήριο που δεν το περιμέναμε. Δεν θέλω να αγνοείτε, αδελφοί, το μυστήριο τούτο για να μην ψηλοφρονείτε. Ότι στον Ισραήλ έγινε τύφλωση κατά ένα μέρος, μέχρι ότου μπει μέσα η πληρότητα των εθνών. Και έτσι, ολόκληρος ο Ισραήλ θα σωθεί. Τώρα, θα προσέξετε ότι μαζί με τη φράση «έτσι ολόκληρος ο Ισραήλ θα σωθεί», υπάρχει και η φράση στο εδάφιο 25 ότι θα μπει μέσα η πληρότητα των εθνών. Οπότε αυτά τα δύο πράγματα σχετίζονται το ένα με το άλλο. Θα μπει μέσα η πληρότητα των εθνών και ολόκληρος ο Ισραήλ θα σωθεί. Ωραία. Αλλά τι σημαίνει λοιπόν ότι ολόκληρος ο Ισραήλ θα σωθεί? Όπως σας είπα νωρίτερα, υπάρχουν 5 διαφορετικές ερμηνείες. Θα ξεκινήσω με την χειρότερη και θα προχωρήσω μέχρι να φτάσουμε στην καλύτερη. Θα πάρουμε πρώτα τη χειρότερη, μετά θα πάρουμε μία που είναι επίσης κακή, μετά θα πάρουμε άλλη μία που είναι και αυτή δεν μας κάνει και μετά άλλη μία που κάτι πάει να κάνει και μετά θα φτάσουμε σε αυτή που πιστεύω ότι είναι η καλύτερη ερμηνεία. Οπότε, πρώτη ερμηνεία. Τι σημαίνει ότι ολόκληρος ο Ισραήλ θα σωθεί? Και σας το λέω εξ αρχής ότι αυτή είναι η χειρότερη από όλες. Κάποιοι λένε
ότι αυτό σημαίνει ότι όλοι οι απόγονοι του Αβραάμ και του Ισαάκ και του Ιακώβ, όλοι που έχουν το αίμα του Αβραάμ, όλοι οι γενεολογικά Ισραηλίτες όλων των εποχών θα σωθούν στο μέλλον. Και λες, δεν καταλαβαίνω, κάτι δεν κατάλαβα εδώ πέρα. Δεν έχουν πεθάνει εκατομμύρια Ιουδαίοι μέσα στην απιστία, μέσα στην ιδωλολατρία, μέσα στην αποστασία? Πώς γίνεται να σωθούνε? Μου λες ότι όλοι οι Ισραηλίτες που έχουν ζήσει θα σωθούνε? Και σου λένε ναι. Δεν καταλαβαίνω. Δηλαδή μου λες ότι ο Ιούδας ο Ισκαριώτης και ο Καϊάφας και ο Άννας και ο Αχάβ και όλοι αυτοί θα σωθούνε? Ναι. Πώς? Αυτή η θέση είναι μια ακραία εκδοχή του προχιλιασμού και της θεολογίας των οικονομιών που αναφέραμε την προηγούμενη εβδομάδα. Δεν είναι η συνηθισμένη μορφή προχιλιασμού, εντάξει, είναι μια ακραία μορφή προχιλιασμού. Και σου λένε το εξής. Κοιτάξτε, αν γνωρίζετε σχετικά με θεολογία οικονομιών και προχιλιασμό και όλα αυτά τα πράγματα, η Δευτέρα Παρουσία σε αυτή τη θεολογία δεν είναι ένα κατακλυσμικό γεγονός που φέρνει το τέλος του κόσμου. Σε αυτή τη θεολογία υπάρχουν διαφορετικά στάδια της επιστροφής του Χριστού, της δεύτερης έλευσης. Και η Ανάσταση των νεκρών δεν είναι ένα κατακλυσμικό γεγονός που συμβαίνει όταν επιστρέφει ο Χριστός. Υπάρχουν διαφορετικά στάδια και διαφορετικές αναστάσεις που γίνονται προς το τέλος του κόσμου. Ωραία, σε αυτή τη θεολογία. Οπότε, σε αυτή την ακραία περίπτωση του προχιλιασμού, σου λένε τι? Σου λένε ότι τον καιρό της χιλιετής βασιλείας, στο τέλος του κόσμου, θα αναστηθούν όλοι οι Ιουδαίοι που έχουν ζήσει και θα σωθούν. Όλοι που έχουν ζήσει θα σωθούν. Αυτή η θεολογία είναι τόσο κακή που καθόμουν όλη την εβδομάδα και προσπαθώ να υπολογίσω αν είναι αίρεση ή όχι. Δηλαδή είμαστε στα όρια της αίρεσης εδώ πέρα. Τόσο κακή. Η Γραφή πουθενά δεν διδάσκει ότι υπάρχει δεύτερη ευκαιρία σωτηρίας μετά τον θάνατο. Προς Εβραίους κεφάλαιο 9 λέει ότι είναι ορισμένο στον άνθρωπο να πεθάνει μία φορά και μετά είναι η κρίση. Δεν έχουμε δεύτερη ευκαιρία σωτηρίας στο μέλλον αφού πεθάνουμε. Και αν είναι αλήθεια ότι όλοι οι Ισραηλίτες όλων των εποχών θα σωθούν στο μέλλον, επειδή θα έχουν δεύτερη ευκαιρία, επειδή θα αναστηθούν και θα σωθούν, ενώ για τα υπόλοιπα έθνη δεν ισχύει αυτό, μόνο για τους Ισραηλίτες. Αν ισχύει αυτό το πράγμα, τότε η σωτηρία είναι όντως ιουδαϊκό προνόμιο. Δηλαδή, αν θα σωθείς αυτομάτως επειδή έχεις το αίμα του Αβραάμ, αν σώζεσαι αυτομάτως επειδή έχεις κάνει περιτομή, αν αυτά τα πράγματα είναι που βεβαιώνουν τη σωτηρία σου, παιδιά, το Ευαγγέλιο μπορούμε να το ξεφορτωθούμε, το Χριστό μπορούμε να το ξεφορτωθούμε, παιδιά, δηλαδή αυτή η θεολογία είναι τόσο απέσια, τόσο απαράδεκτη, που την απορρίπτουμε στεναρά. Πάει η πρώτη ερμηνεία. Την πετάμε στα σκουπίδια. Πάει η πρώτη ερμηνεία. Δεύτερη ερμηνεία. Δεύτερη ερμηνεία που είναι η πιο κοινή μεταξύ προχιλιαστών, συγκεκριμένα οικονομιστών προχιλιαστών. Και αυτό είναι το εξής. Ότι η φράση «ολόκληρος ο Ισραήλ θα σωθεί» σημαίνει ότι στο τέλος του κόσμου η τελευταία γενιά Ισραηλιτών θα σωθεί. Ολόκληρη η τελευταία γενιά Ισραηλιτών θα σωθεί όταν επιστρέψει ο Χριστός. Και όταν λέμε όταν επιστρέψει ο Χριστός, πάλι στον προχιλιασμό έχουμε τη μεγάλη θλίψη που διαρκεί 7 χρόνια, μετά έχουμε τη χιλιετή βασιλεία. Είναι πολύ πολύπλοκο σύστημα, αλλά η ιδέα είναι ότι προς το τέλος της μεγάλης θλίψης, όσοι οι Ιουδαίοι έχουν απομείνει, που δεν έχουν πεθάνει, αυτοί θα σωθούν και θα μπουν μέσα στη χιλιετή βασιλεία. Οπότε τον καιρό που θα έρθει ο Χριστός, όλοι οι Ιουδαίοι θα σωθούν. Ολόκληρο το Ισραήλ που είναι ζωντανό εκείνη τη στιγμή, όλοι αυτοί θα σωθούν.
Τώρα, δεν έχω καιρό να αναλύσω όλους τους λόγους για τους οποίους δεν πιστεύω στον προχιλιασμό και σε αυτή τη θεολογία. Απλά να πω ότι στα κεφάλαια 9 με 11 της προς Ρωμαίους δεν αναφέρεται καμία χιλιετία, δεν αναφέρεται καμία αρπαγή, δεν αναφέρεται καμία μεγάλη θλίψη, δεν αναφέρεται τίποτα τέτοιο. Και γενικώς η ιδέα του προχιλιασμού, επειδή προχιλιασμός τι σημαίνει? Προχιλιασμός έχει να κάνει με το πότε βλέπουν τον Χριστό να επιστρέφει. Και τον βλέπουν να επιστρέφει πριν από την χιλιετία. Οπότε ο προχιλιασμός διδάσκει ότι επιστρέφει ο Χριστός και μετά υπάρχει μια χιλιετής βασιλεία στη γη και μετά από 1000 χρόνια έχουμε τον καινούριο ουρανό, την καινούρια γη και την αιωνιότητα. Ωραία. Γενικώς αυτό το σύστημα δεν μου βγάζει κανένα βιβλικό νόημα από τη στιγμή που εγώ διαβάζω μέσα στη Γραφή ότι όταν επιστρέψει ο Χριστός είναι το τέλος. Όταν επιστρέψει ο Χριστός δεν υπάρχει πια αμαρτία, δεν υπάρχει πια θάνατος, δεν υπάρχει πια ευκαιρία σωτηρίας, δεν υπάρχει τίποτα τέτοιο. Αλλά στον προχιλιασμό έρχεται ο Χριστός, η αμαρτία συνεχίζεται, θάνατος συνεχίζεται, η γη συνεχίζει όπως είναι, η σωτηρία συνεχίζει όπως είναι. Δεν μπορώ να δεχτώ αυτό το σύστημα. Οπότε προχωράμε στην τρίτη ερμηνεία και θα πάρουμε με ένα σβάρο 2 τριγώνια εδώ πέρα, επειδή όλα τα επιχειρήματα που θα χρησιμοποιήσω κατά της τρίτης ερμηνείας μπορεί να εφαρμοστούν και στις 2 πρώτες. Λοιπόν, πάμε τώρα σε λίγο καλύτερες ερμηνείες, επειδή αυτές οι 2 πρώτες ήταν λίγο... δεν μπορούμε να τις δεχτούμε. Η τρίτη ερμηνεία. Τι σημαίνει ολόκληρος ο Ισραήλ θα σωθεί? Η τρίτη ερμηνεία είναι ότι αναφέρεται στην πλειοψηφία του έθνους του Ισραήλ στην τελευταία γενιά πριν το τέλος του κόσμου, πριν την επιστροφή του Χριστού. Εδώ δεν μιλάμε για προχιλιασμό, δεν μιλάμε για χιλιετία, δεν μιλάμε για θεολογία των οικονομιών. Αυτή τη θεολογία την έχουν πολλοί χριστιανοί, αναμορφωμένοι χριστιανοί. Και η ιδέα είναι ότι πριν τη Δευτέρα Παρουσία, σε αυτή την τελευταία γενιά, πριν την τελευταία παρουσία, όταν θα έχει έρθει η πληρότητα των εθνών, όταν θα έχουν σωθεί όλα τα έθνη, οι πιστοί των εθνών, θα γίνει ένα μεγάλο κατακλυσμικό γεγονός που θα επιστρέψει ο Χριστός, αλλά πριν γίνει αυτό, σε αυτή την τελευταία γενιά, οι περισσότεροι Ισραηλίτες, οι Ισραηλινοί, θα σωθούν. Πριν έρθει ο Χριστός. Θα υπάρχει μια μαζική στροφή του έθνους του Ισραήλ προς τον χριστιανισμό. Οπότε όταν λέει ότι ολόκληρο το Ισραήλ θα σωθεί, σημαίνει ότι ολόκληρο το έθνος δεν σημαίνει κάθε ένας Ισραηλίτης ατομικά, αλλά μιλώντας γενικώς το έθνος θα πιστέψει στον Χριστό. Αυτό είναι πολύ δημοφιλής ερμηνεία. Υπάρχουν πάρα πολλοί καλοί θεολόγοι που πιστεύουν αυτό το πράγμα, αλλά νομίζω υπάρχουν πολλά προβλήματα με αυτή τη θεολογία. Θα σας πω ποια είναι τα προβλήματα. Πρώτον, ο Παύλος, μου φαίνεται εμένα τουλάχιστον, ότι δίνει μεγάλη έμφαση στο γεγονός ότι ολόκληρος ο Ισραήλ θα σωθεί. Ολόκληρος ο Ισραήλ θα σωθεί. Όχι απλά ένα μεγάλο ποσοστό στην τελευταία γενιά. Από αυτές τις 5 ερμηνείες που σας δίνω σήμερα, σχετικά με το τι σημαίνει αυτή η φράση, οι 4 συμφωνούν ότι όταν λέει ολόκληρος, εννοεί ολόκληρος ο Ισραήλ. Απλά διαφωνούν ως προς το τι είναι το Ισραήλ. Αλλά οι 4 πιστεύουν ότι ολόκληρος ο Ισραήλ θα σωθεί. Αυτή εδώ, η τρίτη ερμηνεία, είναι η μόνη που σου λέει ολόκληρος δεν σημαίνει ολόκληρος. Σημαίνει ένα μεγάλο μέρος. Και υπάρχουν μέρη μες στην Αγία Γραφή, μπορεί να χρησιμοποιηθεί η λέξη ολόκληρος ή τα πάντα, μιλώντας για ένα μεγάλο μέρος. Οκ, εντάξει, το δέχομαι, αλλά δεν νομίζω ότι εννοεί αυτό εδώ πέρα. Δεύτερον και σημαντικότερον, ποιο είναι το γενικό πλαίσιο του κειμένου στο κεφάλαιο 11. Ο Παύλος μιλάει για το πώς σώζονται σήμερα οι Ιουδαίοι. Δεν μιλάει για κάποια μελλοντική στιγμή όπου θα σωθούν όλοι οι Ισραηλίτες τότε. Μιλάει για το πώς σώζονται τώρα οι Ιουδαίοι. Προσέξτε, στην αρχή του κεφαλαίου
που μίλαγε για το υπόλοιμα του Ισραήλ και μίλαγε για το γεγονός ότι τον καιρό του Ηλία, τον καιρό του προφήτη Ηλία, ο Θεός είχε σώσει ένα υπόλοιμα. Μετά ο Παύλος στο εδάφιο 5 λέει: «Έτσι λοιπόν και στον τωρινό καιρό απέμεινε κάποιο υπόλοιμα, σύμφωνα με εκλογή κατά χάρη». Οπότε, για ποιον καιρό μιλάει? Ποιο είναι το θέμα του Αποστόλου Παύλου εδώ πέρα? Το θέμα του Αποστόλου Παύλου είναι ότι τώρα, στον τωρινό καιρό που μιλάμε, ο Θεός συνεχίζει και σώζει Ισραηλίτες. Δεν μιλάει για το μέλλον, μιλάει για τώρα. Άμα συνεχίσουμε πιο κάτω, αρχίζει και λέει πως διαμέσου της απιστίας του Ισραήλ έρχεται η σωτηρία στα έθνη και μετά διαμέσου των εθνών ξαναεπιστρέφει στο Ισραήλ. Αλλά όταν μας το λέει αυτό, όταν μας λέει πρώτα ήταν στο Ισραήλ, μετά πάει στα έθνη, μετά επιστρέφει στο Ισραήλ, δεν μας δίνει ιστορικά, πώς να το εκφράσω, δεν μας δίνει ιστορικούς περιόδους το ότι τώρα ο Θεός σώζει εθνικούς, αλλά στο μέλλον θα σώσει Ισραηλίτες. Όχι, μιλάει για το τι γίνεται τώρα. Προσέξτε τι λέει, στο εδάφιο 13. «Επειδή λέω σε εσάς τα έθνη, εφόσον μεν εγώ είμαι Απόστολος των εθνών, τη διακονία μου δοξάζω, ίσως παρακινήσω σε ζηλοτυπία αυτούς που είναι σάρκα μου και σώσω μερικούς από αυτούς». Ο Παύλος μας λέει: εγώ αυτή τη στιγμή που κηρύττω το Ευαγγέλιο στα έθνη, ξέρετε τι θέλω? Θέλω οι Ισραηλίτες που είναι σάρκα μου να δούνε που σώζονται αυτοί και να θέλουν να σωθούν και αυτοί. Εγώ αυτό ελπίζω, να σωθούν και αυτοί. Οπότε δεν μιλάει για τη σωτηρία των εθνών, τη σωτηρία του Ισραήλ στο τέλος του κόσμου. Μιλάει για το πώς σώζονται τώρα. Με αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα, με αυτό το πράγμα που έχει κάνει ο Θεός, ότι διαμέσου του Ισραήλ σώζονται τα έθνη και μετά διαμέσου των εθνών ξανασώζεται ο Ισραήλ. Και κλείνει το κεφάλαιο στο εδάφιο 30, λέγοντας ξανά το ίδιο πράγμα. Στο εδάφιο 30, ο Παύλος λέει: «Δεδομένου ότι όπως και εσείς οι εθνικοί απειθήσατε κάποτε στο Θεό, τώρα όμως ελεηθήκατε μέσω της απιστίας τούτων των Ισραηλιτών, έτσι και αυτοί οι Ισραηλίτες τώρα απήθησαν μέσα στο δικό σας έλεος για να ελεηθούν και αυτοί». Οπότε μας λέει ακριβώς το ίδιο πράγμα. Δεν μας περιγράφει εδώ πέρα κάποια μεγάλη μαζική στροφή των Ισραηλιτών στο μέλλον. Αναφέρεται για το πώς σώζονται οι Ιουδαίοι σήμερα, διαμέσου των εθνών. Τρίτος λόγος, που νομίζω ότι αυτή η ερμηνεία είναι λάθος. Μου φαίνεται πολύ παράξενο. Μου φαίνεται πολύ παράξενο ότι για 4.000 χρόνια το Ισραήλ είναι ένας λαός που απειθεί και αντιμιλάει. Για 2.000 χρόνια οι Ισραηλίτες έχουν απορρίψει την χριστιανική μαρτυρία. Αλλά από το πουθενά ο Παύλος να μας λέει: αλλά ξέρετε κάτι, η τελευταία γενιά εκεί θα σωθούν πολλοί. Μου φαίνεται εντελώς άσχετο. Μου φαίνεται εντελώς άκυρο το να βλέπουμε ότι το Ισραήλ ποτέ δεν ήταν πιστό σαν έθνος και να μας λέει: αλλά στην τελευταία γενιά, η τελευταία, λίγο πριν το τέλος, εκεί, θα σωθούν όλοι. Μου φαίνεται ότι αυτό έρχεται σε αντίθεση με όλα όσα έλεγε ο Παύλος για 3 κεφάλαια. Για 3 κεφάλαια ο Παύλος τι μας λέει? Ότι η σωτηρία δεν είναι για ολόκληρο το έθνος του Ισραήλ, αλλά για το αληθινό Ισραήλ. Δεν είναι για όλους, είναι για το υπόλοιμα. Δεν είναι για όλους, είναι για τους εκλεκτούς. Αλλά μετά μας πετάει: αλλά στο τέλος όλοι θα σωθούν. Μου φαίνεται ότι έρχεται σε αντίθεση με όλα όσα μας έλεγε τόση ώρα. Ποιο ήταν το βασικό θέμα στην αρχή του κεφαλαίου 9? Το θυμόμαστε? Ποιο ήταν το ερώτημα? Το ερώτημα ήταν: έχουν αποτύχει οι υποσχέσεις του Θεού προς το Ισραήλ? Ο Θεός υποσχέθηκε σωτηρία. Έχει αποτύχει η υπόσχεση του Θεού? Θα μπορούσε, αν όντως είναι να σωθούν όλοι στο τέλος του κόσμου, θα μπορούσε ο Παύλος πολύ απλά να πει: κοιτάξτε, οι υποσχέσεις του Θεού δεν έχουν αποτύχει. Απλώς δεν έχουν εκπληρωθεί ακόμα. Θα εκπληρωθούν στην τελευταία γενιά. Θα εκπληρωθούν στη χιλιετία. Θα εκπληρωθούν στο μέλλον. Δεν είναι ότι έχουν αποτύχει οι υποσχέσεις του Θεού. Απλά δεν έχουν εκπληρωθεί ακόμα. Θα μπορούσε πολύ απλά να το πει αυτό και να τελειώσει, να μην μας δώσει 3 κεφάλαια. Δεν υπάρχει λόγος. Αλλά δεν το κάνει αυτό. Τι μας λέει? Ότι ο Θεός ποτέ δεν σκόπευε να σώσει ολόκληρο το Ισραήλ, αλλά σκόπευε να σώσει τους εκλεκτούς, το υπόλοιμα, το αληθινό Ισραήλ μέσα
από το Ισραήλ. Τέταρτον, θα προσέξετε, στο εδάφιο 26 δεν τελειώνει όταν λέει και έτσι ολόκληρος ο Ισραήλ θα σωθεί, επειδή συνεχίζει και λέει και έτσι ολόκληρος ο Ισραήλ θα σωθεί όπως είναι γραμμένο, και θα μας δώσει διάφορα κείμενα από την Παλαιά Διαθήκη για να υποστηρίξει αυτό που μόλις είπε. Θα πει από τη Σιών θα έρθει ο λυτρωτής, θα αποδιώξει τις ασέβειες από τον Ιακώβ κτλ. Έτσι. Και αναφέρεται σε ένα σωρό γραπτά της Παλαιάς Διαθήκης που υποστηρίζουν το γεγονός ότι ολόκληρος ο Ισραήλ θα σωθεί. Ωραία. Όλοι που πιστεύουν σε μια μελλοντική σωτηρία του έθνους του Ισραήλ, σου λένε, να, εδώ πέρα όταν μιλάει για τον λυτρωτή που θα έρθει και που θα διώξει τις ασέβειες από τον Ιακώβ, αυτό μιλάει για τη Δευτέρα Παρουσία. Αυτά είναι κείμενα της Παλαιάς Διαθήκης που μιλάνε για Δευτέρα Παρουσία. Τότε θα γίνουν όλα αυτά. Τότε θα σωθεί ολόκληρος ο Ισραήλ. Αλλά, άμα πάτε στην Παλαιά Διαθήκη και κοιτάξετε όλα τα μέρη, επειδή εδώ πέρα είναι πολλά διάφορα που έχει βάλει μαζί ο Παύλος, αν κοιτάξετε όλα αυτά τα εδάφια που χρησιμοποιεί ο Παύλος εδώ πέρα, από την Παλαιά Διαθήκη, δεν μιλάνε για τη Δευτέρα Παρουσία, μιλάνε για τον πρώτο ερχομό του Χριστού. Οπότε η σωτηρία ολόκληρου του Ισραήλ δεν σχετίζεται με το τέλος του κόσμου και τη Δευτέρα Παρουσία, αλλά σχετίζεται με το γεγονός ότι ο Χριστός ήρθε και πλήρωσε τις αμαρτίες μας. Έτσι σώζεται το Ισραήλ. Όχι με κάποιον μελλοντικό τρόπο σχετικά με το τέλος του κόσμου. Και κάτι τελευταίο. Κάτι τελευταίο. Γιατί δεν πιστεύω σε μια μελλοντική μαζική στροφή των Ισραηλιτών. Τα τελευταία 2.000 χρόνια οι περισσότεροι χριστιανοί πιστεύουν ότι η Δευτέρα Παρουσία θα μπορούσε να γίνει οποιαδήποτε στιγμή. Μπορεί ο Χριστός να επιστρέψει σήμερα. Μπορεί να επιστρέψει αύριο. Δεν ξέρουμε. Κάθε γενιά χριστιανών τα τελευταία 2.000 χρόνια πιστεύουν ο Χριστός μπορεί να επιστρέψει σήμερα. Δεν ξέρουμε πότε θα επιστρέψει. Αλλά αν ισχύει ότι πρέπει να υπάρξει πρώτα μία μαζική στροφή των Ισραηλιτών, των Ισραηλινών προς τον Χριστό πριν τη Δευτέρα Παρουσία, τότε μπορούμε να πούμε με βεβαιότητα ότι ο Χριστός δεν υπάρχει περίπτωση να έρθει σήμερα, ούτε και αύριο. Και πολύ πιθανόν έχουμε καιρό ακόμα μπροστά μας, επειδή δεν υπάρχει καμία μαζική στροφή των Ισραηλιτών που να γίνεται αυτή τη στιγμή στον κόσμο. Το ξέρω ότι το 1948, όταν το Ισραήλ έγινε έθνος ξανά, πολλοί χριστιανοί ενθουσιάστηκαν και είπανε «Νάτο, το Ισραήλ επέστρεψε στη γη του». Αλλά υπάρχει μεγάλη διαφορά μεταξύ του να επιστρέφει στη γη του και το να επιστρέφει στον Θεό. Διότι έχουν περάσει 75 χρόνια, λίγο παραπάνω, πόσο είναι τέλος πάντων, γύρω στα 75 χρόνια από τότε που το Ισραήλ έγινε έθνος. Αλλά άμα το κοιτάξουμε, είναι εντελώς κοσμικό, όπως και όλα τα άλλα κοσμικά έθνη τον 21ο αιώνα. Η τεράστια πλειοψηφία του έθνους δεν είναι καθόλου θρήσκο. Ακόμη και οι θρήσκοι, αυτοί που είναι Ορθόδοξοι Ιουδαίοι, που είναι θρήσκοι, τι πιστεύουν για τον χριστιανισμό, τι πιστεύουν για τον Χριστό? Ότι είναι ψεύτης, όποτε ένας, τσαλατάνος, ψευδοπροφήτης. Οπότε εγώ δεν βλέπω κάποια μεγάλη στροφή των Ισραηλινών σήμερα να γίνεται, οπότε αν πρέπει να γίνει αυτό πριν τη Δευτέρα Παρουσία, τότε η Δευτέρα Παρουσία είναι ακόμα μακριά. Δεν μπορούμε να πούμε ότι μπορεί να γίνει οποιαδήποτε στιγμή. Δεν θα έρθει σαν κλέφτης μέσα στη νύχτα. Θα κάτσουμε να περιμένουμε, να δούμε όταν η πλειοψηφία των Ισραηλιτών γίνουν χριστιανοί και μετά θα δούμε. Για αυτούς και για πολλούς άλλους λόγους, εγώ δεν βλέπω ότι όταν ο Παύλος λέει ολόκληρος ο Ισραήλ θα σωθεί, δεν βλέπω ότι μιλάει για κάτι που θα γίνει στο τέλος του κόσμου. Πάμε στην τέταρτη ερμηνεία. Κοντεύουμε. Η τέταρτη ερμηνεία ποια είναι? Η τέταρτη ερμηνεία είναι ότι όταν ο Παύλος λέει ότι ολόκληρος ο Ισραήλ θα σωθεί, ο Ισραήλ αναφέρεται σε ολόκληρο το λαό του Θεού. Και Ιουδαίους και εθνικούς. Μαζί κάνουν την Εκκλησία του Θεού, που κάνουν το αληθινό Ισραήλ του Θεού. Οπότε όταν λέει ολόκληρος ο Ισραήλ θα σωθεί, εννοεί ολόκληρος ο λαός του Θεού θα σωθεί. Και Ιουδαίοι και εθνικοί.
Τώρα, αυτή η θεολογία έχει πολλά καλά. Και υπάρχουν πολλά που είναι σωστά. Όντως, όλοι οι πιστοί αναφέρονται ως ο Ισραήλ του Θεού στην προς Γαλάτες, κεφάλαιο 6. Όντως, μέσα στην Καινή Διαθήκη υπάρχουν πολλές φορές που χρησιμοποιούνται οι ιουδαϊκοί όροι για την Εκκλησία, ότι εμείς είμαστε παιδιά του Αβραάμ, είμαστε παιδιά της Σάρα, ότι εμείς είμαστε η αληθινή περιτομή και όλα αυτά τα πράγματα εφαρμόζονται σε ολόκληρους τους πιστούς. Όλα αυτά είναι καλά. Και αν θυμάστε ακόμη για την προηγούμενη εβδομάδα, μιλήσαμε για το ότι υπάρχει ένα ελαιόδεντρο που είναι ο λαός του Θεού, που έχει ιουδαϊκές ρίζες, αλλά και έχει κάποια ιουδαϊκά κλαδιά, αλλά εμείς έχουμε μπολιαστεί, έχουμε ενωθεί και τώρα όλοι μαζί είμαστε ο λαός του Θεού. Όλα αυτά είναι αλήθεια, όλα αυτά είναι σωστά, όλα αυτά τα πιστεύω και βγάζει πολύ καλό νόημα το να πούμε ότι ολόκληρος ο Ισραήλ που θα σωθεί είναι ολόκληρος ο λαός του Θεού που θα σωθεί, που συμπεριλαμβάνει Ιουδαίους και Εθνικούς. Αλλά δεν νομίζω ότι αυτή είναι η σωστή ερμηνεία. Δεν νομίζω ότι είναι η σωστή ερμηνεία. Γιατί? Για κάνα δύο λόγους. Διότι μέσα σε αυτά τα τρία κεφάλαια, προς Ρωμαίους 9 με 11, ο όρος Ισραήλ, οι Ισραηλίτες, χρησιμοποιείται πολλές φορές. Αλλά ποτέ δεν χρησιμοποιείται για την Εκκλησία. Αλλού χρησιμοποιείται για την Εκκλησία. Προς τους Γαλάτες, παραδείγματος χάρη, αλλά όχι εδώ πέρα. Όχι εδώ πέρα. Και δεύτερον, μου φαίνεται ότι αυτό που κάνει ο Παύλος εδώ πέρα είναι να μας δώσει έναν παραλληλισμό μεταξύ ολόκληρου του Ισραήλ που σώζεται και της πληρότητας των εθνών που μπαίνει και αυτό στη σωτηρία. Ωραία. Οπότε νομίζω έχει σαν αντίθεση, δηλαδή δεν είναι ένα και το αυτό. Έχει τους εθνικούς από τη μία και έχει το Ισραήλ από την άλλη. Και μιλάει για τη σωτηρία των εθνών, την πληρότητα των εθνών και μιλάει για τη σωτηρία του Ισραήλ. Το ότι ολόκληρος ο Ισραήλ θα σωθεί. Και όταν μιλήσαμε για την πληρότητα των εθνών, όλοι συμφωνούν ότι όταν λέει ότι θα σωθεί, θα μπει μέσα η πληρότητα των εθνών, όλοι συμφωνούμε ότι δεν εννοεί ότι θα σωθούν όλοι οι εθνικοί ανεξαίρετος, ότι δεν υπάρχει εθνικός ο οποίος δεν θα σωθεί. Προφανώς μιλάει για τους εκλεκτούς. Τους εκλεκτούς των εθνών. Όλοι οι εκλεκτοί των εθνών θα σωθούν. Και νομίζω το παράλληλο είναι ότι όλοι οι εκλεκτοί του Ισραήλ επίσης θα σωθούν. Που μας φέρνει στην τελευταία ερμηνεία, που πιστεύω ότι είναι σωστή, όταν λέει ότι ολόκληρος ο Ισραήλ θα σωθεί, εννοεί ολόκληρος ο αληθινός Ισραήλ, ολόκληρος ο εκλεκτός Ισραήλ, ολόκληρο το υπόλοιμα του Ισραήλ. Αυτή η ομάδα για την οποία μιλάμε εδώ και 3 κεφάλαια, το αληθινό Ισραήλ, το υπόλοιμα, οι εκλεκτοί μέσα από το έθνος του Ισραήλ, για αυτούς μιλάει εδώ πέρα και πιστεύω αυτή είναι η σωστή ερμηνεία. Όταν στο εδάφιο 26 λέει και έτσι ολόκληρος ο Ισραήλ θα σωθεί, η φράση και έτσι στο αρχαίο κείμενο είναι ούτως. Οπότε δεν εννοεί θα σωθούν οι εθνικοί και μετά το Ισραήλ. Δεν λέει θα σωθούν η πληρότητα των εθνών και στη συνέχεια θα σωθεί ολόκληρος ο Ισραήλ. Το ούτως τι σημαίνει? Σημαίνει με αυτόν τον τρόπο. Όταν λέμε ούτως ή άλλως, τι σημαίνει ούτως ή άλλως? Ή με αυτόν τον τρόπο ή με τον άλλο τρόπο. Ποιος είναι ο τρόπος με τον οποίο θα σωθεί ολόκληρο το Ισραήλ? Είναι ο τρόπος με τον οποίο μας έλεγε. Είναι αυτός ο τρόπος που δεν περίμενε κανένας. Αυτό είναι το μυστήριο. Ότι το Ισραήλ θα απέρριπτε τον Χριστό, διαμέσου της απόρριψής τους το Ευαγγέλιο θα πήγαινε στους εθνικούς και μετά διαμέσου των εθνικών θα σώζονταν πάλι οι Ισραηλίτες. Ποιος θα το σκεφτόταν αυτό? Αλλά διαμέσου αυτής της απίστευτης διαδικασίας θα σωθεί ολόκληρος ο Ισραήλ. Όλοι οι εκλεκτοί. Ο Θεός ποτέ δεν έχει σκοπό να σώσει ολόκληρο το έθνος, αλλά ολόκληρο το αληθινό Ισραήλ. Όπως οι εθνικοί, εμείς πιστεύουμε στον Χριστό και μία μέρα θα φτάσουμε προς το τέλος του κόσμου
που οι τελευταίοι εθνικοί, οι τελευταίοι εκλεκτοί εθνικοί θα πιστέψουν στον Χριστό, μέσα σε αυτή τη διαδικασία το Ισραήλ θα συνεχίσει να είναι εν μέρη τυφλωμένο, αλλά ένα υπόλοιμα θα σωθεί. Οι εκλεκτοί θα σωθούν. Όπως σώζονται και οι εθνικοί, με τον ίδιο τρόπο θα σώζονται και οι εκλεκτοί του Ισραήλ. Και έτσι ολόκληρος ο Ισραήλ θα σωθεί. Τα καταφέραμε. Ας προσευχηθούμε.